Καλησπέρα και καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά. Σήμερα είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος. Θα δούμε ίσως το ομορφότερο ακίνητο που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Είμαστε στην περιοχή του Αλήμου, ακριβώς στο σημείο που τελειώνει το πάρκο του Ελληνικού, και θα σας ξαναγήσω σε μια υπέροχη πολυτελή μεζονέτα 225 τετραγωνικών, τετάρτου ορόφου. Πριν ανέβουμε απάνω, να διευκρινίσουμε ότι έχουμε δύο υπόγειες θέσεις στάθμευσης, καθώς και αποθήκη στο υπόγειο του κτηρίου. Εδώ είμαστε λοιπόν. Έχουμε ανέβει στον τέταρτο όροφο του υπερπολιτελούς συγκροτήματος διαμερισμάτων και θα δούμε μια μεζονέτα 225 τετραγωνικών. Είμαστε στο κάτω επίπεδο, 159 τετραγωνικά, ο τέταρτος όροφος. Είμαστε στο χώρο της σαλονοτραπεζαρίας. Έχουμε διπλό ταβάνι όπως βλέπετε, υπερβολικά μεγάλο ύψος και ένα φεγγίτι απάνω για ακόμα περισσότερη φωτεινότητα. Παράθυρα παντού, μια τεράστια βεράντα μπροστά μας η οποία βλέπει όλο το πάρκο του Ελληνικού. Ξύλινα δρύινα πατώματα, ένα υπέροχο κρεμαστό τζάκι και ακριβώς δίπλα ο χώρος της κουζίνας. Η κουζίνα είναι πραγματικά υπέροχη. Έχουμε ένα τεράστιο πάγκο. Εδώ θα τοποθετηθούν οι εστίες μαζί με τον απορροφητήρα. Δίπλα είναι ο νεροχύτης, ο οποίος κάλλιστα μπορεί να κρυφτεί. Πάρα πολλά ντουλάπια πίσω, θέσεις για τους δύο φούρνους μας, συμβατικό και μικροκυμάτων, και δύο ντουλάπια για καταψύκτη και ψυγείο. Στο σαλόνι μας το κεντρικό πάνελ. Από εδώ διαχειριζόμαστε τα πάντα, το διαμέρισμα είναι Smart Home. Μπορούμε να ελέγξουμε είτε την ενδοδαπέδια θέρμανση ξηράς δόμησης που υπάρχει στο διαμέρισμα, είτε τις αντλίες θερμότητας ψήξης θέρμανσης με τα fan coil, είτε τα ηλεκτρικά μας ρολά, είτε τα φώτα, και το ίδιο ακριβώς μπορούμε να κάνουμε από τους ηλεκτρικούς διακόπτες που υπάρχουν σε όλα τα δωμάτια και είναι προγραμματιζόμενοι σε όλα τα πιθανά σενάρια που μπορεί να επιθυμεί ο ιδιοκτήτης. Βεράντες υπάρχουν περιμετρικά. Η μπροστινή όμως είναι πραγματικά τεράστια, φιλοξενεί δύο υπέροχα τζακούζι. Έχουμε υπέροχη ιδέα στη θάλασσα και ακριβώς μπροστά μας όλο το πάρκο του Ελληνικού. Η μεζονέτα μας διαθέτει συνολικά 4 master υπνοδωμάτια. 3 στο κάτω επίπεδο και ένα πάνω στη σοφίτα. Πολύ χαρακτηριστικό και πολύ ιδιαίτερο αυτό που βλέπουμε τώρα, με το δικό του τζακούζι απ' έξω, την υπέροχη θέα βέβαια στο πάρκο του Ελληνικού. Ανεβαίνοντας στη σοφίτα, έχουμε το τέταρτο υπνοδωμάτιο, master και αυτό, με το δικό του μπάνιο, υπέροχη θέα σε όλο το πάρκο του Ελληνικού καθώς και στη θάλασσα. Ένας χώρος ο οποίος πάρα πολύ εύκολα θα μπορούσε να τροποποιηθεί και να γίνει ένα πάρα πολύ όμορφο playroom ή ένα γραφείο. Στο site μας, morkosrealestate.gr, μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες καθώς και βίντεο του ακινήτου, χρησιμοποιώντας τον κωδικό 1158. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας και αυτή τη φορά.